Για όνομα του ουρανού, τι συμβαίνει? Ας ελπίσουμε να μην... Ω Θεέ μου, ο βασιλιάς! Βασιλιά μου! Βασιλιά μου! Ροάν! Βασιλιά Νάταν, μην τα κουμπάτε. Έχει τυλιχθεί στις φλόγες τώρα. Όχι, Ροάν. Ο λίθος που μιλάει είναι η μόνη μας ελπίδα. Μεγαλειότατε! Ολόκληρο το βασίλειο καίγεται. Πρέπει να σας μεταφέρουμε σε ασφαλές μέρος. Πού είσαι? Πού είσαι? Πού είσαι? Τρέξει όσο θες, Άγκρομ. Τα φτερά μου είναι πολύ πιο γρήγορα από το κάρος σου. Τα φτερά σου θα φάρε τη σκόνη από το πέτρινο όχημά μου. Άγκρομ, λέγει ό,τι θες. Απλά θα κάνεις την νίκη μου πιο γλυκιά. Γιατί πιστεύετε ότι θα κέρδιζε κάποιος από εσάς την κούρσα? Μην ανησυχείτε, θα σας περιμένω στη γραμμή τερματισμού. Θα δούμε ποιος θα γελάσει τελευταίο, σκούτσουρο. Υπερτροφικέ θάμνε, τα δέντρα δεν πετάνε. Ενώ τα βότσαλα πετάνε. Ένας μόνο είναι ο άρχοντας του αέρα εδώ πέρα. Είμαι έτοιμος να αποδείξω και στους δυο σας ότι στο πέταγμα δεν με φτάνει κανένας. Τάσαρο, πρόσεχε! Εγώ να προσέχω, εσύ να προσέχεις. Πρόσεχε! Πάλι θάλασσα τα έκανας, Άγκρομ. Μάλλον χάσαμε όλοι μας. Όχι και όλοι. Αργά και σταθερά, έτσι κερδίζονται οι μάχες, φίλοι μου. Ωραία ήταν. Θέλετε να το ξανακάνουμε? Εγώ δεν είχα κερδίσει αν δεν έπεφτε πάνω μου, Άγκρομ. Η τύχη δεν φέρνει την νίκη, Νόκτης. Χρειάζεται υπομονή και αποφασιστικότητα, σωστά, Άγκρομ? Πάιρον, τι έκανες στη γραμμή τερματισμού? Στη γραμμή τερματισμού? Μα τι εννοείς? Τα φυτά και τα δέντρα είναι νεκρά. Και όχι μόνο αυτά. Κοιτάξτε. Όπως το είχε πει ο αρχαίος σοφός, η φύση έχασε την ισορροπία της. Και ξέρουμε ποιος ευθύνεται γι' αυτό. Ναι, ο Μαγκόρ. Η δική σας φύση είναι ανισόρροπη. Ο αέρας είναι ακόμα καθαρός, φρέσκος και ισορροπημένος όπως εγώ. Τι κάνεις, Πάιρον? Θες απάντηση? Κοίτα. Πού είσαι? Είναι η ιδέα μου ή αυτή είναι η σφαίρα που μιλάει? Ρώτα τη σφαίρα που μιλάει. Αυτή η φωνή... Πατέρα? Πού είσαι? Πού είσαι? Αυτός είναι ο πατέρας σου? Όχι, αυτή είναι μια σφαίρα που μιλάει. Εννοεί αν αυτή είναι η φωνή του πατέρα σου. Ναι. Τι του κάνες? Νομίζω ότι την έβαψες, φίλε. Ο πατέρας ακουγόταν έξαλλος. Πώς κατάφερες να τον ευριάσεις? Δεν ακουγόταν εκνευρισμένος, μάλλον φοβισμένος θα έλεγα. Ο πατέρας μου, ο Ναντάρ, είναι ατρόμητος. Οι σφαίρες που μιλούν χρησιμοποιούνται μόνο όταν υπάρχει κίνδυνος. Και μια που μιλάμε για κίνδυνο, κοιτάξτε. Δεν κυνηγούν εμάς. Θέλουν τη σφαίρα. Τότε για να την πάρουν θα πρέπει να περάσουν πρώτα από εμάς. Ελευθερώστε τις δυνάμεις του αέρα! Ελευθερώστε τις δυνάμεις της γης!
Ελευθερώστε τις δυνάμεις της θάλασσας. Ελευθερώστε τις δυνάμεις του δάσους! Δεν ξέρω τι έχετε κάνει στον πατέρα μου, αλλά επιτρέψτε μου να σας χειροκροτήσω ανάλογα. Βασιλικό χειροκρότημα. Θα σας μάθω να μην μας παρακολουθείτε, ξύλινες γροθιές! Αυτοί οι τύποι φαίνεται να έχουν σκάσει από τη ζέστη. Μήπως να τους δροσίζαμε, Πάιρον? Συνδυαστικό χτύπημα. Το βρήκες. Υδάτινο χάσμα. Wow! Ωραίος συνδυασμός, Πάιρον. Την επόμενη φορά να... παιδιά, μ' ακούει κανείς? Ο δρόμος προς τον πυρήνα οδηγεί στο σπίτι μου. Το βασίλειο του αέρα καίγεται. Πιο γρήγορα, ηλιακή επιλογή, πιο γρήγορα. Ελπίζω ο πατέρας σου να είναι καλά, Νόκτης. Αν όχι, ήρθε η ώρα να πάρουμε την εκδίκησή μας από το Μαγκόρ. Εγώ είμαι έτοιμος να πάρω εκδίκηση για τον πατέρα σου, τον Μάγκορ, Νόκτης. Ο πατέρας μου έστειλε σε μένα τη σφαίρα που μιλάει, όχι σε εσάς. Σύμφωνοι, αλλά θέλουμε να βοηθήσουμε κι εμείς. Αν έχει πάθει κάτι ο πατέρας μου, αυτός που θα χρειαστεί βοήθεια είναι μόνο ο Μαγκόρ. Εμείς τι σου φταίμε τότε και φωνάζεις έτσι? Ήρεμα, Άγκρομ, δεν είναι καλά. Ηρέμησε. Τι γιος είμαι. Έπρεπε να είμαι δίπλα του. Έπρεπε να προστατέψω το βασίλειό μου. Μην κατηγορείς τον εαυτό σου για ό,τι έχει γίνει. Ετοιμάσου για τη μάχη που έρχεται. Φτάνουν οι προετοιμασίες. Πάμε να πολεμήσουμε. Το βασίλειο του αέρα κινδυνεύει, Τας. Μάλλον άλλος ένας σπόρος φωτιάς εκτοξεύθηκε. Αυτή η σπόρη είναι η αιτία που καίγεται ο αέρας. Όχι απλά ο αέρας, το σπίτι μου. Ο ηλιακός πλοηγός πλησιάζει στην κορυφή του αετού. Νόκτης, το παλάτι σου. Η κορφή του αετού στέκει ακόμα. Καλύτερα από ό,τι περίμενα. Εγώ... Όλοι κάτω! Γεμίστε τα κανόνια γρήγορα, παιδιά. Ναι, ας ανατινάξουμε αυτούς τους ηλίθιους στρατιώτες φωτιάς. Θα τους στείλω στα τσακίδια. Ναι, πάμε. Όχι, μόνο για την άμυνα. Δεν μπορούμε να χτυπήσουμε το σπίτι μου. Α, ναι, σωστά, sorry. Διάννα. Είμαι σίγουρος ότι ήταν η δική μου βολή. Όχι βέβαια, δεν βλέπεις τη γωνία. Από μένα έφυγε. Λυπάμαι που σας διακόπτω, αλλά κοιτάξτε λίγο έξω. Τι συμβαίνει? Τα κορμίδι των στοιχείων της φύσης που αποτελούν τον ηλιακό πλοηγό δεν αντέχουν άλλο. Κρατηθείτε γερά. Συγχαίρομαι τις αναγκαστικές προσγειώσεις, ειδικά όταν είμαι κι εγώ μέσα. Έρχομαι. Νόκτης, βιάσου, πιάσε τον Τάσαρου και τον Πάιρον. Και εσύ τι θα κάνεις? Θα τα καταφέρω. Πανίσχυρη πέτρινη μπάλα. Θα είναι λίγο άδρια η προσγείωση, κρατηθείτε. Το παλάτι μου.
Πίστευα ότι εσείς οι άνθρωποι του αέρα είσαστε σκληροί. Είμαστε δυνατός λαός, αλλά φοβόμαστε τη φωτιά. Είναι στη φύση μας. Πρέπει να τους βοηθήσουμε, Άγκρομ. Έγινε! Ας φορέσουμε τις μάσκες μας για κάθε ενδεχόμενο. Σωστά. Πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί με το πνεύμα της φωτιάς. Τελετραδιάστα τηλεόραση! Ας ελέγξουμε το μέρος. Δημιουργία Stonat. Μη φοβάστε, σας έπιασα. Ευχαριστούμε, Άγκρομ, παρακαλώ. Να σε βοηθήσω, παντοδύναμη άρχοντα Άγκρομ. Θα τους αναλάβω εγώ. Εσείς πηγαίνετε να τακτοποιήσετε τη φωτιά. Πάρτε και τον Νόκτης μαζί. Θα είμαι οκ. Αποκλείεται. Όπου υπάρχει μάχη την αναλαμβάνω εγώ. Νόκτης, έχω μια ιδέα. Μπορείς να με ανεβάσεις εκεί πάνω? Δεν έχω χρόνο να σου δείξω τα αξιοθέατα. Πρέπει να υπάρχει ένας πυρήνας της φωτιάς εδώ γύρω που τους τρελαίνει όλους. Το πνεύμα της φωτιάς δεν είναι απλή τρέλα. Είναι διαβολικό. Ο Μαγκόρ είναι ο διάβολος που κυριεύει τους ευγενικούς γκορμίτη του αέρα. Εντάξει λοιπόν, τέρμα ο καλός κύριος Γκορμίτη. Δημιουργία ξύλου νουροπάλου. Δημιουργία πέτρινου σφυριού. Πρέπει να βρούμε αυτό τον πυρήνα. Πρώτα πρέπει να σβήσουμε τη φωτιά και... Σε πιάσα. Παρανοιάζεσαι για μένα. Έτσι νομίζεις? Μπορεί απλά να σε χρειάζομαι για να σώσεις το σπίτι μου από τη φωτιά με το νερό. Πρώτα πρέπει να βρούμε το πνεύμα της φωτιάς. Μετά σβήνουμε. Πάμε μέσα. Αργά και σταθερά. Αργά και σταθερά. Δημιουργία υδάτινου τζετ. Παιδιά, είναι καμίνι εδώ πέρα. Τι λέτε για μια τεράστια γροθιά της ομίχλης? Εντάξει, γροθιά της ομίχλης. Μήπως να με προειδοποιούσατε πρώτα? Τα κατάφερα. Έσωσα το βασίλειό μου. Όλοι μαζί σώσαμε το βασίλειό σου. Αλλά μόνο από τη φωτιά. Μας μένει ακόμα το πνεύμα της φωτιάς. Ναι, αλλά τουλάχιστον ο λαός μου έχει ακόμα το βασίλειό του. Ευχαριστώ πολύ, να σε καλά. Αφού είσαι ήδη μουσκεμα. Ναι, αλλά τα γκορμίτη του δάσους αγαπούν το νερό, Άγκρομ. Εσείς συνεχίστε να διασκεδάζετε. Εγώ πάω να βρω τον πατέρα μου. Νόκτης, περίμενε! Είναι πολύ σημαντικό να βρεις τον πατέρα σου, αλλά πρέπει πρώτα να κοιτάξουμε τι είναι πιο σημαντικό. Εσύ περίμενε αν θες. Εγώ έχω δουλειά να κάνω. Την τελευταία φορά ήρθαμε να κάνουμε συμφωνία. Τώρα θα κάνουμε μόνο καταστροφές. Λοιπόν, αφού θέλετε καταστροφή, θα σας βοηθήσω εγώ. Δημιουργία αεροβομβίδας. Φάτε βράχους που κουνοκέφαλοι. Έτσι, μπράβο. Δεν χρειάζεται να παλέψουμε. Πρέπει να ψάξουμε για τον πυρήνα της φωτιάς. Τάσαρου, θυμήσου, αργά και σταθερά. Όχι, ευχαριστώ. Δημιουργία ξύλου νουροπάλου. Νόκτη, σε παρακαλώ, λογικέψου. Ο καλύτερος τρόπος για να αντιμετωπίσεις τους εισβολείς είναι να ψάξεις την πηγή του προβλήματος. Ο μόνος τρόπος για να αντιμετωπίσεις αυτούς που εισβάλλουν στο σπίτι σου είναι να τους διώξεις από το σπίτι σου. Δημιουργία αέρινου ξύφους.
Η ανυπομονησία του θα τον οδηγήσει σε λάθη. Το ξέρω ότι έχω δίκιο. Θα τους το αποδείξω ότι οι μάχες κερδίζονται μόνο με αργά και σταθερά βήματα. Πού πήγε ο Πάιρον? Ποιος νοιάζεται, καλύτερα. Θα εξοντώσω πιο πολλούς. Glass Empress. Δεν ξέρω πώς να επικοινωνήσω μαζί σου, αλλά χρειάζομαι τη βοήθειά σου για να βρω τον πυρήνα της φωτιάς που τρελαίνει το λαό του Νόκτης. Μ' ακούς, Βασίλισσα των Κρυστάλλων? Σ' ακούω! Όποιον κι αν ψάχνεις σκουλίκι βρήκες κάποιον άλλον. Εμένα! Ορολόγια είναι ο Πάιρον. Πώς μπορεί να εγκαταλείπει μια μάχη, Ασχολείται με τη μεγάλη εικόνα, αλλά χάνει τη σημαντικότερη μάχη. Αυτό το παιχνίδι σου ταιριάζει καλύτερα. Είναι πιο ασφαλές για τα χρονάκια σου. Θα σε διαλύσω, άχρηστο ψάρι. Όταν τελειώσω μαζί σου θα γίνει τροφή για τα φύκια. Μη γουνιέσαι. Τα φύκια θα ήταν καλή τροφή για σένα, αν και δεν μοιάζεις για τύπος της υγιεινής διατροφής. Τι! Ο άρχοντας Πάιρον θα παίρνει έναν υπνάκο τώρα. Το βασίλειο του αέρα θα πέσει ακριβώς όπως έπεσε και της θάλασσας. Άκουσα ότι ο αδερφός σου δεν αντιστάθηκε Δεν είναι καν.